Σας αρέσει το νησί? Καλό είναι, αλλά λίγο πρωτόγονο. Ναι, το προτιμάμε έτσι. Ελάτε παιδιά, δεν θα σας χρεώσω τίποτα. He is definitely blind. Do you want a free ride? Yes, ναι. Είναι ζωντανή μετάδοση από τον ναό μου. Στο ιερό μου νησί τα Κύθυρα. You like? Why will he drive off like that? Is it some kind of Greek custom? Pick up travelers on the side of the road, bring them to an abandoned old house and leave them there? Φρέσκο αίμα. Oh. Τι σκεδάζεις? Είναι απλά άνθρωποι. Πώς μας βοηθάει τώρα αυτό να βρούμε τον ναό? Και το χρυσό άγαλμα. 7 κορυφές είναι. Να τις ψάξουμε μία-μία. Πώς βρεθήκατε εκεί κάτω? Πήδηξα. Πείτε μας τώρα πώς μπορούμε να φύγουμε από αυτό το χωριό. Μήπως υπάρχει ένα τηλέφωνο? Βέβαια υπάρχει τηλέφωνο. Μοντέρνοι άνθρωποι είμαστε.